Τι σου πεις. Δεν μπορεί να δει. Τι για να βρει. Βγάλε και να θέλει. Θέλει τόσο για να βρει. Τώρα έχετε τόσο. Όντως. Είδε άλλο. Όντως ακριβώς μας. Λες, σε παρακαλώ. Όχι. Θα σου μου πάνω. Θα σου πάνω να πάρεις καμία. Όχι στη βιτρίνα, όχι στη βιτρίνα. Τι να κάνουμε έτσι στην μπροστά τώρα. Δίδεις πού ρε. Ένα καντήλι τελείωσε, παρακαλώ. Καντήλι τελείωσε. Τελείωσε. Μα όταν... Ξέρει μια τρόπινα τελείωσε. Γιατί κάνει έτσι. Και νομίζω ότι κατηλώνει τελείωσε. Και ήθελα να πει δυο όλες τελείωσε. Τελείωσε καντήλι. Δεν ήταν πολύ. Δεν έπαιξε και τα σίγουρες. Δεν ήταν τελείως αυτό. Πάει, έλα το κάνεις εσύ. Εσύ έχει μαθημένος αυτά.